Καλησπέρα παιδιά! Σήμερα θα γνωρίσουμε έναν από τους πιο γνωστούς και αγαπημένους ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς, τον Καλαματιανό. Θα ταξιδέψουμε στην ιστορία του, θα ανακαλύψουμε τη μουσική του δομή και θα δούμε ποια παραδοσιακά όργανα το συνοδεύουν. Ας ξεκινήσουμε! Ο Καλαματιανός είναι ένας παραδοσιακός χορός που έχει τις ρίζες του στην αρχαία Ελλάδα. Οι πρώτες αναφορές σε κυκλικούς χορούς εμφανίζονται στα έργα του Ομήρου, όπου περιγράφονται τελετουργικοί χοροί γύρω από έναν βωμό. Σκηνές με φιγούρες όμοιες με τον Καλαματιανό εμφανίζονται και σε αγγεία και τοιχογραφίες όπου γυναίκες έρνουν το χορό. Αυτό το στοιχείο μας φανερώνει ότι ο Καλαματιανός ήταν αρχικά γυναικείος χορός. Ο Καλαματιανός, όπως το γνωρίζουμε σήμερα, προέρχεται από την Πελοπόννησο και συνδέεται ιδιαίτερα με την πόλη της Καλαμάτας, από όπου πήρε και το όνομα του. Ο Καλαματιανός χορεύεται σε μέτρο 7/8. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μέτρο αποτελείται από 7 χτύπους, που χωρίζονται σε 3 μικρότερα μέρη, ένα τρίσιμο, 3/8, και 2 δίσιμους, 2/8. Ο ρυθμός αυτός δίνει μια αίσθηση ροής και ζωντανιάς, που κάνει τον Καλαματιανό τόσο χαρακτηριστικό και ευχάριστο στο χορό. Όταν εκτελείται μια μελωδία Καλαματιανού, ο παλμός έχει 3 μέρη, όπου το πρώτο έχει μεγαλύτερη διάρκεια ενώ τα άλλα 2 είναι μικρότερα αλλά και ίσα μέρη μεταξύ τους. Τα παραδοσιακά όργανα που συνοδεύουν τον Καλαματιανό είναι το κλαρίνο, το λαούτο, το βιολί και το νταούλι. Το κλαρίνο κατέχει κυρίαρχο ρόλο γιατί δίνει το μελωδικό ύφος του χορού. Το λαούτο χρησιμοποιείται για τη ρυθμική συνοδεία ενώ το βιολί συχνά προσφέρει διακοσμητικές μελωδίες. Το νταούλι είναι ένα μεγάλο κρουστό όργανο και διατηρεί το σταθερό ρυθμό του χορού. Ο Καλαματιανός χορεύεται σε γάμους, πανηγύρια και εθνικές γιορτές. Συμβολίζει τη χαρά, την ενότητα και τη συνέχεια της ελληνικής παράδοσης. Είναι ένας τρόπος να εκφράσουμε την πολιτιστική μας ταυτότητα και να συνδεθούμε με τις ρίζες μας. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το ταξίδι στην ιστορία και τη μουσική του Καλαματιανού. Θυμηθείτε, ο Καλαματιανός είναι χορός χαράς και ομαδικότητας, οπότε απολαύστε τον.